η οποία ελαχιστοποιεί ή αποφεύγει πλήρως τη χρήση συνθετικών λιπασμάτων και ζυζανιοκτώνων, ρυθμιστών ανάπτυξης των φυτών, ορμονών, γενικά τροποποιημένων οργανισμών, καθώς και πρόσθετων ουσιών στις ζωοτροφές. Οι βιολογικές καλλιέργειες ελέγχονται από κάποιες ιδιωτικές εταιρείες πιστοποίησης βιολογικών προϊόντων. Αυτές οι εταιρείες πιστοποιούνται και παίρνουν άδεια από ένα κρατικό φορέα του Υπουργείου Γεωργίας. Θα πάμε λοιπόν και θα βρούμε μία από τις 10 περίπου εταιρείες που υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα. Θα ψάξουμε στο ίντερνετ και θα δούμε ποια θα μας δεχτεί. Η ΔΙΟ είναι ο Οργανισμός Ελέγχου και Πιστοποίησης Βιολογικών Προϊόντων. Ιδρύθηκε το 1993. Ο ρόλος της είναι να κάνει τον έλεγχο και της φυτικής και της ζωικής και της μεταποίησης και να δίνει πιστοποιητικά στους παραγωγούς οι οποίοι θέλουν να πουλήσουν βιολογικό προϊόν. Το σήμα της είναι αυτό και ΔΙΟ σημαίνει Δήμητρα. Είναι, έτσι αποκαλεί ο Όμηρος τη θεά Δήμητρα στις ψωδίες του. Υπάρχει ένα νομοθετικό πλαίσιο γύρω από τη βιολογική γεωργία και αυτός είναι ο κανονισμός 834 του 2007. Σε αυτόν συμπεριλαμβάνεται και η φυτική και η ζωική και η μεταποίηση. Βιολογική καλλιέργεια είναι η καλλιέργεια χωρίς τη χρήση χημικών. Δηλαδή δεν χρησιμοποιούμε χημικά σκευάσματα, φυτοφάρμακα και χημικά λιπάσματα. Στα ζώα δεν χρησιμοποιούμε ορμόνες και αντιβιωτικά ή αφήνουμε περισσότερο χρόνο. Και στη μεταποίηση πρέπει όλες οι πρώτες ύλες να είναι βιολογικές. Και επίσης δεν χρησιμοποιούμε και κάποια πρόσθετα που χρησιμοποιούμε στα συμβατικά. Υπάρχει συγκεκριμένη νομοθεσία και για τα πρόσθετα που χρησιμοποιούνται. Τώρα που μάθαμε για τα βιολογικά προϊόντα, δεν πάμε και σε ένα βιολογικό αγρόκτημα. Ναι, αλλά μήπως να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά, να ξεκινήσουμε από τους σπόρους. Πολύ καλή ιδέα. Γνωρίζει κανείς κανένα φορέα που να ασχολείται με αυτό το θέμα? Ναι, ξέρω εγώ το Μελίτη. Είναι μια εναλλακτική οργάνωση που ασχολείται με τους παραδοσιακούς σπόρους. Μάλιστα τώρα το Σάββατο έχει και μια εκδήλωση στη Θέρμη. Μπορούμε να πάμε. Ωραία, πάμε το Σάββατο, μπορούμε? Ναι! Είμαι ο Παναγιώτης Αϊνατούδης, συντονιστής της εναλλακτικής κοινότητας Πελίτη. Το Πελίτη ασχολείται με τη συλλογή, διατήρηση και διάδοση των ντόπιων ποικιλιών, με την ανταλλαγή αγαθών και υπηρεσιών χωρίς χρήματα και με την προσπάθεια δημιουργίας μιας κοινότητας με κεντρικό άξονα το θέμα των ντόπιων ποικιλιών. Όταν μιλάμε για ντόπιες ποικιλίες, αναφερόμαστε στις ποικιλίες που υπάρχουν στον ελλαδικό χώρο από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα ή ποικιλίες που ήρθαν πολύ μετέπειτα αλλά έχουν προσαρμοστεί στον ελλαδικό χώρο. Για παράδειγμα, η φάβα της Σαντορίνης υπάρχει στο ακροτήρι από το 1500 π.Χ. εδώ και 3.500 χρόνια, από την πρώιμη εποχή του Χαλκού. Η ελιά Θρούμπα επίσης υπάρχει από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα στο νησί της Στάσου. Οι ντόπιες ποικιλίες για να φτάσουν σε εμάς έχουν περάσει μια σειρά από αντιξοότητες, δυνατούς ανέμους, βροχές, κρύα, πολέμους και κατάφεραν κάθε χρόνο να επιβιώνουν και να γίνονται σπόρους και τροφή για την επόμενη χρονιά. Αυτό τους έχει δώσει μια μεγάλη πληροφορία γενετική και έτσι μπορούν να αντέξουν και σήμερα σε ό,τι καιρικές συνθήκες και αν κάνει, είτε ζέστη είτε κρύο. Έχουν μικρές απαιτήσεις σε νερό και μπορούν κάθε χρόνο επίσης να δίνουν το σπόρο για την επόμενη χρονιά, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό στις μέρες μας, μια που μια μικρή ομάδα από εταιρείες προσπαθεί να ελέγξει το παγκόσμιο γενετικό υλικό. Επίσης, οι ντόπιες ποικιλίες έχουν χρώματα, αρώματα και γεύσεις, κάτι που δεν το συναντάμε πλέον στις μοντέρνες ποικιλίες και με αυτόν τον τρόπο βάζουμε χρώμα και γεύσεις και στην ίδια μας τη ζωή και στις διαπροσωπικές μας σχέσεις.
Για να χαρακτηριστεί ένα προϊόν βιολογικό θα πρέπει να φέρει τη σχετική πιστοποίηση. Δηλαδή θα πρέπει να έχει ένα χαρτί που να λέει το είδος αλλά και την ποσότητα που μπορεί ο συγκεκριμένος παραγωγός ή επιχειρηματίας να διακινήσει. Σύμφωνα με τη νομοθεσία των βιολογικών, δηλαδή τον κανονισμό των 834, υποχρεούμαστε να ελέγχουμε μία καλλιέργεια τουλάχιστον μία φορά το χρόνο. Η μία φορά είναι ο ετήσιος έλεγχος που γίνεται, όπως σας είπα, μία φορά και ελέγχονται τα πάντα. Υπάρχουν όμως και έλεγχοι που μπορεί να γίνουν είτε ευνηδιαστικά είτε προγραμματισμένα. Δηλαδή, πηγαίνουμε στο χωράφι χωρίς να το γνωρίζει ο παραγωγός ή αφού τον ενημερώσουμε 1 ή 2 ώρες πριν. Αυτός είναι ευνηδιαστικός έλεγχος. Προγραμματισμένος είναι όταν τον ενημερώσουμε από την προηγούμενη μέρα. Ο παραγωγός οφείλει να καταγράφει όλες τις εργασίες τις οποίες κάνει. Δηλαδή, αν έχει κάνει λίπανση, να κρατήσει τα παραστατικά του λιπάσματος που έχει χρησιμοποιήσει, αν έχει κάνει ψεκασμό τα παραστατικά, να καταγράψει όλες τις εργασίες που έχει κάνει. Δηλαδή, αν έχει κάνει όργωμα, σβάρνα, οτιδήποτε έχει κάνει. Ο έλεγχος είναι οπτικός, δηλαδή μακροσκοπικός. Βλέπουμε, παρατηρούμε το χωράφι, παρατηρούμε αν υπάρχουν σημάδια που μας δείχνουν ότι κάτι έχει γίνει εδώ. Κάποιος έχει ρατήσει με κάτι το οποίο ίσως δεν επιτρέπεται. Γίνονται και δειγματοληψίες. Μπορούμε να πάρουμε δείγμα είτε από φύλλα, είτε από τελικό προϊόν, αλλά είτε και από χώμα. Η δειγματοληψία γίνεται σχεδόν σε όλους τους παραγωγούς και σε όλα τα στάδια της καλλιέργειας. Το όριο που έχει οριστεί είναι τα 10 ppb. Είναι parts per billion, δηλαδή είναι ελάχιστα. Σε περίπτωση που βρούμε παραγωγό ο οποίος έχει 11 ppb από μία επιτρεπόμενη ουσία, ο παραγωγός αυτός δεν σημαίνει ότι ράτισε ο ίδιος. Μπορεί να έχει γίνει κάποια επιμόλυνση από κάποια γειτονική καλλιέργεια. Ο ίδιος όμως δεν μπορεί να πουλήσει το προϊόν του. Για τον έλεγχο υπάρχουν κρίσιμες περιόδους ελέγχου. Δηλαδή πάμε σε περιόδους που μπορούμε να δούμε κάτι. Για παράδειγμα η Άνοιξη είναι μια τέτοια περίοδος που πηγαίνουμε και βλέπουμε αν υπάρχει ζωή. Δηλαδή αν πάμε σε ένα χωράφι και δούμε ότι δεν πετάει τίποτα, καταλαβαίνουμε αμέσως ότι κάποια επέμβαση έχει γίνει. Αμέσως παρατηρούμε τα φύλλα και τους καρπούς ή κάνουμε δειγματοληψία. Και καλλιεργούμε, είπαμε, με αυτόν τον τρόπο της βιολογικής καλλιέργειας, ο οποίος δεν αφήνει κανένα περιθώριο, εφόσον έχουμε και την πιστοποίηση, να αμφιβάλλει ο καταναλωτής ότι θα πάρει κατευθείαν από τον παραγωγό καθαρά προϊόντα, έτσι. Δεν υπάρχει διαμεσολαβητής. Βγαίνουν κατευθείαν τα προϊόντα εδώ από μας, κατευθείαν πάνω στο τραπέζι της βιολογικής αγοράς και υπάρχει τέλος πάντων η δυνατότητα να μιλάει πολλές φορές ο καταναλωτής και για δικά του λαχανικά που έχει, πώς τα καλλιεργούμε, γιατί τώρα εμείς για παράδειγμα έχουμε διάφορες ασθένειες και προβλήματα εδώ τα οποία τα αντιμετωπίζουμε με επιτρεπόμενες μεθόδους, οι οποίες βασίζονται πολλές φορές σε πετρώματα, τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ενάντια σε μύκητες, γιατί ένας από τους μεγαλύτερους εχθρούς στα βιολογική καλλιέργεια είναι οι διάφορες ασθένειες μυκητολογικές. Λοιπόν, και μετά είναι τα έντομα. Αυτά γίνονται πολλές φορές βάζοντας πάνω στα λαχανικά κάποια ενισχυτικά της διατροφής τους. Δηλαδή έχοντας ένα λαχανικό το οποίο το καλλιεργούμε με κοπριά, ενισχύεται πιο πολύ. Φανταστείτε τώρα ότι χορταίνει αντί με χημικό λίπασμα, χορταίνει με το λίπασμα που είναι κοπριά ίδια. Και το λαχανικό είναι πιο εύρωστο και είναι πιο δύσκολο να προσβαλθεί από ασθένειες και από έντομα. Αλλά παρόλα αυτά πάλι υπάρχουν έντομα τα οποία μπορούν να το προσβάλλουν. Επάνω εκεί εφήβραν και οι επιστήμονες κάποια φυτοπροστατευτικά μέσα τα οποία μπορούν να βοηθήσουν, τα οποία κυκλοφορούν στο εμπόριο σαν σκευάσματα. Εγώ στην αρχή είχα ξεκινήσει και έφτιαχνα κάτι δικά μου ματζούνια, κάτι που μάζευα διάφορα βότανα, έφτιαχνα κάποια τσάγια. Έκαναν και αυτά δουλειά, αλλά τώρα υπάρχει λίγο μια μεγαλύτερη ευκολία, τα οποία υπάρχει εργαστήρια τα οποία παρασκευάζουν τέτοια προϊόντα
και μπορούμε και χρησιμοποιούμε δηλαδή πολλές φορές και ανταγωνιστικούς μύκητες ενάντια σε ασθένειες. Η δουλειά του βιοκαλλιεργητή είναι σκληρή, δεν μπορεί να συγκριθεί με την δουλειά των συμβατικών βιοκαλλιεργητών αγροτών, γιατί η περισσότερη δουλειά είναι χειρονακτική. Αποφεύγουμε να χρησιμοποιήσουμε φυτοφάρμακα, λιπάσματα. Υπάρχουν βέβαια και τα βιολογικά σκευάσματα, τα οποία όμως προτιμούμε και εμείς να τα αποφύγουμε, γιατί έτσι πάλι το τελικό προϊόν θα έχει μια εντατική καλλιέργεια και έτσι δεν κάνουμε τίποτα. Απλώς θα είναι ένα προϊόν εντατικής καλλιέργειας αλλά βιολογικής καλλιέργειας. Προτιμούμε λοιπόν χειρονακτική εργασία, που σημαίνει ότι όπως παλιά δούλευαν τα κτήματα οι πρόγονοί μας, έτσι και εμείς συνεχίζουμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά με το χέρι. Τα προϊόντα βιολογικής γεωργίας πλεονεκτούν έναντι των προϊόντων συμβατικής γεωργίας στο πολύ προφανές ότι δεν έχουν φυτοφάρμακα και δεν έχουν και χημικά συντηρητικά. Τα φυτοφάρμακα, ανάλογα βέβαια σε ποιον απευθύνεται και τον βαθμό ευαισθησίας που έχει κάθε άτομο, έχουν κατηγορηθεί για γαστροεσοφαγικές παλινδρομήσεις, για γαστεντερικά δηλαδή προβλήματα, για διάρειες, προκαλούν διάρεια η παρατεταμένη χρήση του, μπορεί να προκαλέσει ναυτία. Έχει κατηγορηθεί ότι προκαλεί διάφορες μορφές ασθενειών, όπως είναι ο καρκίνος, ή πολλές φορές μπορεί να προκαλέσουν και προβλήματα στην πνευματική ανάπτυξη των παιδιών ή στην νευρολογική τους ανάπτυξη. Προβλήματα στην ανάπτυξη, νοητικά και νευρολογικά. Τι ακριβώς εννοείται με αυτό? Όσον αφορά την ανάπτυξη, τη σωματική ανάπτυξη των παιδιών που μας ρώτησε, δεν νομίζουμε ότι έχει ιδιαίτερες διαφορές, ιδιαίτερα πλεονεκτήματα η κατανάλωση βιολογικών προϊόντων σε σχέση με τα προϊόντα συμβατικής γεωργίας. Όμως οι πνευματικές διαφοροποιήσεις είναι έντονες. Πλέον είναι αποδεδειγμένο ότι τα παιδιά που έχουν υπερέκθεση σε χημικές χρωστικές ή σε χημικά συντηρητικά, σε τρόφιμα δηλαδή που είναι πλούσια σε χημικές χρωστικές και σε χημικά συντηρητικά, παρουσιάζουν μια υπερκινητικότητα και μια ελλειμματική συγκέντρωση. Έχουν βρεθεί ότι τα παιδιά που κατανάλωναν συστηματικά βιολογικά προϊόντα βιολογικής καλλιέργειας και βιολογικής γεωργίας είχαν καλύτερη επίδοση στο σχολείο σε σχέση με τα παιδιά εκείνα που κατανάλωναν προϊόντα συμβατικής γεωργίας. Επομένως, χωρίς αυτό να είμαστε απόλυτοι, θεωρούμε ότι τα προϊόντα βιολογικής καλλιέργειας θα συμβάλλουν καλύτερα και στην πνευματική ανάπτυξη των παιδιών. Πάρα πολλές φορές η δραστική ουσία των φυτοφαρμάκων εμπλέκεται σε καρκινογενέξεις και σε μεταλλάξεις. Λέγονται μεταλλαξιογόνα διότι εμπλέκονται ανάμεσα στα σκαλοπάτια, στις σκάλες του DNA και δημιουργούν όλες αυτές τις κατακλυσμιαίες μετά διαδοχικές αντιδράσεις που φτιάχνουν λάθος πρωτεΐνη, λάθος και τελικά έχουμε τη βλάβη και εμείς βλέπουμε μια μετάλλαξη. Ιδιαίτερα όταν η μετάλλαξη γίνει σε ένα σημαντικό γονίδιο που μας επηρεάζει τη ζωή και την υγεία. Κυρίως όμως η πιο διαδεδομένη και η πιο μελετημένη επίδραση των δραστικών συστατικών των φυτοφαρμάκων είναι στο ότι μιμούνται τη δράση ορμονών. Λέγονται mimic hormones και αυτό είναι πολύ σημαντικό διότι οι ορμόνες είναι τα κύρια κλειδιά στο μεταβολισμό. Αν λοιπόν για κάποιο λόγο είτε σταματήσεις τη δημιουργία μιας ορμόνης είτε την παράγεις σε υπερέκριση, τότε αποδιοργανώνεις το μεταβολισμό και φέρνεις όλες αυτές τις πάρα πολύ άσχημες επιδράσεις για τον οργανισμό. Αυτό κυρίως κάνουν οι λεγόμενες ορμονικοί διαταράκτες που είναι τα δραστικά συστατικά των φυτοφαρμάκων. Η υγεία μας σε γενικότερες γραμμές δεν είναι μόνο παραγωγική. Εξαρτάται από πάρα πολλούς παράγοντες. Εξαρτάται από το γενετικό ιστορικό μας και από τη διατροφή και από τον τρόπο ζωής. Οπότε το να οριοθετήσουμε αυστηρά ότι τρώγοντας παράδειγμα βιολογικά προϊόντα μέσα σε 2 μήνες θα έχουμε 2 αλλαγές, νομίζω ότι είναι πολύ επιπόλαιο και κάτι που δεν ισχύει. Εμείς αυτό που μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα είναι ότι η κατανάλωση τέτοιου είδους προϊόντων μας βοηθάει στο να προστατευτούμε ενάντια και στις ασθένειες, αλλά και ενάντια σε δυσλειτουργίες που προκαλούν τα φυτοφάρμακα και τα χημικά πρόσθετα που χρησιμοποιούνται στην βιολογική καλλιέργεια, στην συμβατική καλλιέργεια και στη συμβατική γεωργία. Μήπως τα βιολογικά προϊόντα έχουν λιγότερες θερμίδες από τα συμβατικά?
Τα συμβατικά προϊόντα σίγουρα έχουν μεγαλύτερη ποσότητα υγρασίας σε σχέση με τα βιολογικά φρούτα και λαχανικά. Αυτό είναι πιθανό και ένας λόγος για τον οποίο η βιταμινική τους διαφορά μπορεί να διαφέρει. Θερμιδικά όμως, από τη στιγμή που καταναλώνουμε μέτριες ποσότητες τέτοιων προϊόντων, δεν νομίζω ότι θα εντοπίσουμε ιδιαίτερες διαφορές όσον αφορά τις θερμίδες. Επομένως, δεν μπορούμε να πούμε ότι κάποιος που θα καταναλώσει βιολογικά προϊόντα δεν θα παχύνει, ενώ κάποιος που θα καταναλώσει τις ίδιες ποσότητες με προϊόντα συμβατικά θα παχύνει περισσότερο. Νομίζω τα ωφέλη από την βιολογική καλλιέργεια είναι άλλα και όχι θερμιδικά. Διαφέρει η θρεπτική αξία των βιολογικών προϊόντων απέναντι στα συμβατικά προϊόντα. Το αν τα βιολογικά προϊόντα είναι πιο θρεπτικά σε σχέση με τα προϊόντα συμβατικής γεωργίας είναι ένα θέμα που έχει συζητηθεί πάρα πολύ. Αυτό που μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα είναι ότι τα βιολογικά φυτά και φρούτα και λαχανικά έχουν μεγαλύτερη συγκέντρωση αντιοξυδωτικών ουσιών, γιατί μεγαλύτερο μέρος της ορίμανσής τους, αν όχι όλο, πραγματοποιείται πάνω στο δέντρο. Επομένως, δεν πραγματοποιείται σε φούρνους και σε ψυγεία, με αποτέλεσμα να καταστρέφεται πληθώρα βιταμινών. Έτσι, ξέρουμε ότι η βιολογική ντομάτα έχει πολύ μεγαλύτερη ποσότητα λικοπενίου σε σχέση με την ντομάτα που γίνεται με συμβατική γεωργία. Η πατάτα έχει μεγαλύτερη ποσότητα φλαβονοειδών σε σχέση με τη συμβατική πατάτα. Επομένως, σίγουρα είναι πιο θρεπτικά και νομίζω ότι και γι' αυτό λέμε ότι έχουν μια προστατευτική δράση στον οργανισμό. Γιατί τα αντιοξυδωτικά προστατεύουν από πληθώρα ασθενειών. Όσον αφορά τα ζώα που μεγαλώνουν με βιολογική καλλιέργεια σε σχέση με τα συμβατικά ζώα, έχουν αναλογικά μεγαλύτερη μυϊκή μάζα έναντι του λίπους. Δηλαδή, όταν εμείς τα τρώμε, αυτό που συμβαίνει σε εμάς είναι να πάρουμε μεγαλύτερη ποσότητα πρωτεϊνών και μάλιστα πρωτεϊνών υψηλής βιολογικής αξίας σε σχέση με το αν καταναλώσουμε ένα μοσχάρι, για παράδειγμα, το οποίο καλλιεργείται σε συμβατική κτηνοτροφία. Στη συμβατική κτηνοτροφία έχουμε περισσότερο λίπος και λιγότερη μυϊκή μάζα. Επομένως, είναι ένα και θρεπτικά χαμηλότερο προϊόν. Στην πιο διαδεδομένη κατηγορία φυτοφαρμάκων, που όπως είπαμε είναι τα οργανοχλωριωμένα, το χλώριο είναι το δραστικό συστατικό. Δεν είναι τυχαίο που λένε ότι όλα τα στοιχεία τα έκανε ο Θεός, το ένα το έκανε ο διάβολος και αυτό είναι το χλώριο. Και είναι αυτά που προκαλούν πάρα πολλές άσχημες συνθήκες. Η βιολογική γεωργία δεν έχει σκοπό μόνο να διαφυλάξει την υγεία του καταναλωτή, αλλά να προστατεύσει και το περιβάλλον. Και αυτό γιατί ουσιαστικά στη βιολογική καλλιέργεια χρησιμοποιούμε σκευάσματα που είναι φιλικά στο περιβάλλον, που προέρχονται από το περιβάλλον, δηλαδή κάποια βότανα τα οποία τα χρησιμοποιούμε σαν εντομοαποθητικά ή κάποια άλλα τα οποία τα χρησιμοποιούμε σαν λιπάσματα, διαφυλικά. Έτσι λοιπόν, όχι μόνο δεν επιβαρύνουμε το περιβάλλον, αλλά προσπαθούμε μέσω αυτού να ανακυκλώσουμε και τα ωφέλη στην ίδια την καλλιέργεια. Χρησιμοποιούμε κοπριά, χρησιμοποιούμε κάποια κόμπος, τα οποία το φτιάχνουμε από υπολείμματα της ίδιας της καλλιέργειας. Έτσι λοιπόν βλέπουμε ότι κάνοντας βιολογική γεωργία προστατεύουμε και την υγεία μας, αλλά και το περιβάλλον. Εκτρέφουμε εδώ με αυτόν τον τρόπο, πρέπει καθημερινά να βγαίνουν σε βόσκηση. Αν δεν βγουν τα ζώα σε βόσκηση, ειδικά του περίοδου τουλάχιστον που είναι καλός ο καιρός, δεν μπορεί να εννοείται ότι κάνουμε βιολογική εκτροφή ζώων. Λοιπόν, οι βοσκές είναι πάντα σε χωράφια καθαρά, τα οποία είναι ελεγχόμενα. Προσέχουμε είτε φράζουμε με γειτονικά κτήματα να μην πάνε, να μην έχουν καμιά επαφή. Οι τροφές εδώ που αποθηκεύουμε πάντα είναι από βιολογικές εκτροφές, καλλιέργειες τέλος πάντων, τα καλαμπόκια, τα στάρια, το τριφύλι, όλα αυτά. Έχω δικό μου μήλο εδώ ζωοτροφών που αλέθω τη ζωοτροφή μόνος μου, για να μην αγοράζω από το εμπόριο οτιδήποτε ανεξέλεγκτο και ξέρω ανά πάσα στιγμή τι θα φάνε τα ζώα. Λοιπόν, έρχονται εδώ, ο πιστοποιητικός οργανισμός ελέγχει
όλο το στάδιο της παραγωγής και ξέρετε όταν ελέγχεις ζώα είναι πολύ εύκολο να παίρνοντας λίγο γάλα, λίγο κοπριά να ελέγξεις ένα ζώο και αν έχει ακόμα και υπολείμματα. Είτε είναι αυτά αντιβιωτικών, είτε είναι ορμονών, είτε χίλια δυο που θα μπορούσε να βάλει κάποιος ανεξέλεγκτα στα ζώα. Γιατί το ζώο αποθηκεύει οτιδήποτε τρώει και πολλές φορές το κρατάει για πολύ καιρό, ίσως και για χρόνια μέσα στον οργανισμό του. Και παίρνοντας μια φορά σε κάποιο χρονικό διάστημα γάλα ή κοπριά και στέλνοντας το για ανάλυση ο πιστοποιητικός οργανισμός, γνωρίζει αν αυτή η μονάδα έχει υπολείμματα από οτιδήποτε, γιατί αυτά δεν εξαλείφονται εύκολα. Τα βιολογικά προϊόντα από τα συμβατικά έχω ακούσει ότι έχουν διαφορά στη γεύση. Αληθεύει. Και επίσης έχω ακούσει ότι τα συμβατικά είναι πιο εξωτερικά εμφανίσιμα από τα βιολογικά. Αληθεύει και αυτό? Τα βιολογικά προϊόντα σίγουρα πλεονεκτούν σε γεύση σε σχέση με τα προϊόντα συμβατικής καλλιέργειας. Και αυτό είναι και ένα ατού που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, ιδιαίτερα στα παιδιά που δεν τους αρέσουν πολύ τα φρούτα και τα λαχανικά, να τους δώσουμε φρούτα και λαχανικά βιολογικής γεωργίας που είναι πιο εύγευστα για να τους δελεάσουμε και να καταναλώσουν μεγαλύτερη ποσότητα. Τώρα, όσον αφορά την εμφάνιση, η αλήθεια είναι ότι όταν τροφές που δεν έχουν χημικά πρόσθετα και δεν έχουν λαχανικά που δεν έχουν μεγαλώσει σε καλούπια, πολύ πιθανόν να μην είναι τόσο ευπαρουσίαστα σε σχέση με τα προϊόντα συμβατικής καλλιέργειας που έχουν και ορμόνες για να αναπτύξουν τα χρώματα που θέλουμε να έχουν, να αναπτύξουν έντονα χρώματα, αλλά και μετά τη συγκομιδή τους συντηρούνται και επεξεργάζονται και περαιτέρω στη βιομηχανία τροφίμων για να αναπτύξουν τα χαρακτηριστικά που γνωρίζουμε, χρώματα, αρώματα. Κάτι που πιθανόν, τα βιολογικά προϊόντα δεν το έχουν σίγουρα. Η εμφάνιση των βιολογικών πάντα θα μειονεκτεί και αυτό θα πρέπει να είμαστε συνειδητοποιημένοι. Κάποιες φορές όμως, αν ταιριάξουν οι εδαφοκλιματικές συνθήκες και η κατάλληλη καλλιεργητική περίοδο, μπορούν να είναι εισάξια εμφανισιακά με τα συμβατικά. Για ποιο λόγο? Γιατί τέριαξαν αυτό που σας είπα πιο μπροστά, οι εδαφοκλιματικές συνθήκες. Τα άρεσε δηλαδή το έδαφος εκείνο το σημείο που τα έβαλες, τα άρεσε το κλίμα, ήταν και κατάλληλη περίοδος και έγιναν τα λαχανικά. Και μη σας ξενίζει δηλαδή ότι κάποια στιγμή μπορεί να δείτε βιολογικά τα οποία να είναι πολύ όμορφα και να πείτε μα πώς έγιναν. Τέριαξε βρήκαν δηλαδή εκείνη τη χρυσή περίοδο την οποία μπορούσαν να γίνουν. Στη δε όμως συμβατική καλλιέργεια αυτό είναι παράγοντας από τα λεγόμενα στάνταρ. Δηλαδή εάν το προϊόν άσχετα από τη γεύση του δεν έχει εμφάνιση, λοιπόν είναι φύση αδύνατον να βγει στο ράφι του καταναλωτή. Πρέπει πρώτα να έχει εμφάνιση. Λοιπόν, αυτό δηλαδή στα βιολογικά, επειδή δεν μπορεί να συμβεί πάντα, θα δείτε πολλές φορές να έχουν σημάδια τα καρότα, να έχουν σημάδια οι πατάτες, να είναι δακωμένα από έντομα, τα πορτοκάλια να μην είναι τόσο γυαλιστερά και τόσο εμφανίσιμα, οι ντοματούλες να έχουν μικρά σημαδάκια πάνω. Αυτό είναι κάτι που είναι στα βιολογικά λόγω των εχθρών. Όπως είχαμε δει και στο σπανάκι εκεί πιο κάτω, δεν είδαμε ένα χωράφι που να είναι μόνο σπανάκια, ήταν γεμάτο αγριόχορτα μέσα. Γι' αυτό για ποιο λόγο? Γιατί στη συμβατική καλλιέργεια, όταν σπέρνουν σπανάκι, ψεκάζουν το έδαφος με ένα λεγόμενο εκλεκτικό ζυζανιοκτόνο. Εμείς δεν μπορούμε να ρίξουμε εκλεκτικά ζυζανιοκτώνα. Εμείς ρίχνουμε την κοπριά σαν λίπασμα, ρίχνουμε το σπανάκι, το σπόρο, ποτίζουμε και η κοπριά και το έδαφος από μόνο του έχει ελεύθερα ζυζάνια, εκατοντάδες χιλιάδες ζυζάνια, τα οποία φυτρώνουν στο έδαφος και αυτό γίνεται. Ο πρώτος συλλεκτής όταν ήρθε και με έλεγξε το 1997, που ήταν αυτή που σας μίλησε κιόλας, η Μαρία Εράπου, μέτρησε σε ένα τετραγωνικό έδαφος της καλλιέργειας που είχα τότε, ντομάτες, αγκουράκια, τέλος πάντων διάφορα λαχανικά, και μέτρησε, ανέβρισκε λέει πάνω από 5 διαφορετικά είδη ζυζανίων σε αυτό το τετραγωνικό χώμα. Συμβαίνει ότι το έδαφος αυτό δεν είναι επηρεασμένο από χημικά εντομοκτώνα. Στην περίπτωση όμως των συμβατικών φυτρώνει μόνο το επιλεγόμενο είδος. Θέλουμε μόνο καλαμπόκι, θα δείτε μόνο καλαμπόκι. Θέλουμε μόνο πατάτα, θα δείτε μόνο πατάτα. Δεν θα φυτρώσει κάτι άλλο. Αυτή είναι η διαφορά. Δηλαδή όμως αυτά είναι η αθροιστική δράση όλων αυτών των εκλεκτικών ζυζανιοκτώνων στην υγεία των παιδιών που θα φάνε σαν μικρή ηλικία και των μεγάλων ακόμα θα φανεί αργότερα. Ναι, αλλά το κόστος παραγωγής μικραίνει.
Φανταστείτε ότι εγώ έχω το καλοκαίρι εδώ και 15 εργάτες οι οποίοι δεν μαζεύουν λαχανικά, σκαλίζουν χόρτα. Το μόνο που κάνουν είναι να σκαλίζουν χόρτα. Τα άγρια χόρτα, αυτά που δεν θέλουμε. Αλλά στην άλλη περίπτωση με πολύ λίγα χρήματα θα μπορούσα να ρίξω ένα ζυζανιοκτόνο, το οποίο με μισή ώρα δουλειά θα είχα τελειώσει δουλειά που θα την έκαναν οι εργάτες μέσα σε ένα μήνα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πρόβλημα που δεν μπορούμε να το αποφύγουμε στη βιολογική καλλιέργεια. Τα ζυζάνια. Και εγώ έτσι από τα χρόνια αυτά που έχω θεωρώ ότι είναι και ο μεγαλύτερος εχθρός για μια παραγωγή και για το κόστος της αγοράς. Είμαστε η Ένωση Αγροτών Βιοκαλλιεργητών Βόρειας Ελλάδας με έδρα τη Θεσσαλονίκη. Δραστηριοποιούμαστε σε αγορές πρότυπες βιολογικών προϊόντων με πρωτεργάτη τον Δήμο Καλαμαριάς που μας έστησε και μας οργάνωσε την πρώτη αγορά. Την επόμενη χρονιά το 2001 ξεκίνησε ο Δήμος Νεάπολης, μας έδωσαν εδώ αυτό το χώρο, το ξεκινήσαμε απόγευμα, δεν περπάτησε και το μεταφέραμε πρωί και έτσι κάθε Πέμπτη εδώ και 10 χρόνια είμαστε στη Νεάπολη. Ακούμε διάφορα σχόλια και το γράφουν και κάποιοι δημοσιογράφοι στις εφημερίδες ότι τα βιολογικά προϊόντα είναι πολύ πιο ακριβά από τα συμβατικά. Είναι μύθος αυτό, δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα γιατί όπως εξήγησα και προηγουμένως έχει περισσότερη χειρονακτική εργασία και οπωσδήποτε κάποιες φορές από έρευνες που κάνουμε εμείς βλέπουμε ότι μερικές φορές τα συμβατικά προϊόντα είναι αυτά που υπερτερούν στην τιμή από τα βιολογικά. Γιατί τα βιολογικά προϊόντα είναι πιο ακριβά από τα συμβατικά? Τα βιολογικά προϊόντα είναι πιο ακριβά από τα συμβατικά γιατί έχουν μεγαλύτερο κόστος παραγωγής. Γιατί τα βιολογικά σκευάσματα είναι πιο ακριβά, δηλαδή ένα λίπασμα βιολογικό είναι πολύ πιο ακριβό από το συμβατικό και δεν μπορούμε να κάνουμε κάποιες τεχνικές που χρησιμοποιούνται στα συμβατικά. Για παράδειγμα, ζυζανιοκτονία απαγορεύεται στα βιολογικά. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να υπάρχουν εργάτες που θα βγάλουν τα χόρτα από το χωράφι. Αυτό αυτόματα ανεβάζει το κόστος. Ένας άλλος λόγος είναι ότι τα περισσότερα, ίσως το 60 ή το 70% των προϊόντων είναι εισαγωγής. Αυτόματα το κόστος ανεβαίνει. Δηλαδή, αν ένα καρότο έρθει από Ιταλία, σίγουρα αυξάνεται η τιμή του γιατί ανεβαίνουν, είναι τα μεταφορικά πάρα πολύ υψηλά. Λοιπόν, τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα? Εγώ θυμάμαι ότι είχαμε πάρει συνέντευξη από την εκπρόσωπο εκείνη στη 2. Θυμάστε τίποτα άλλο? Ναι, στο Πελίτη που είχαμε πάει για τους σπόρους. Ναι, είχαμε πάρει και συνέντευξη από τη διατροφολόγο. Ρε εσείς, είχαμε πάει και στη Λαϊκή. Ναι, και σε εκείνο το αγρόκτημα στη Γαλάτιστα. Πολύ ωραία. Υπάρχει κάτι άλλο να κάνουμε, ξέρετε τίποτα? Βασικά διάβασα εγώ στην εφημερίδα για τους ομοτράπεζους. Είναι μια ομάδα οι οποίοι μοιράζουν βιολογικά προϊόντα και χωρίς να βγάζουν κάποιο κέρδος για τους ίδιους. Ξέρετε που μπορούμε να τους βρούμε? Διάβασα στην εφημερίδα ότι έχουν ένα site στο ίντερνετ και μπήκα και είδα ότι έχουν μια συνάντηση το Σάββατο. Ωραία ρε εσείς, αν είναι να πάμε, ξέρω εγώ θα τους τηλεφωνήσεις εσύ. Θα πάρω κάποιο τηλέφωνο και θα δω τι θα κάνω. Άρα την επόμενη εβδομάδα ομοτράπεζους φύγαμε? Ναι. Πάμε με τα πάντα, κάμερες, μικρόφωνα και φύγαμε. Η Ομοτράπεζη είναι ένα δίκτυο καταναλωτών παραγωγών που βασικά έχει καταναλωτές από τη Θεσσαλονίκη και παραγωγούς σε πολύ κοντινές περιοχές. Το θέμα μας είναι να προμηθευόμαστε προϊόντα χωρίς την μεσολάβηση κάποιου εμπόρου. Θέλουμε δηλαδή να τα παίρνουμε απευθείας από παραγωγούς, με βάση κάποια κριτήρια. Να είναι έντιμοι, να είναι ειλικρινείς, να έχουμε καλή σχέση μαζί τους. Ένα από τα κριτήρια αυτά είναι να είναι και πιστοποιημένοι βιοκαλλιεργητές ή τουλάχιστον να είναι οικολογικοί γεωργοί. Για μας αυτό έχει αξία όχι τόσο επειδή το ίδιο το χαρτί μας εγγυάται τα πάντα, γιατί πολλές φορές τα χαρτιά κρύβουν ψεύδι ή μισές αλήθειες. Αλλά γιατί δείχνει ότι όταν ένας μικρός καλλιεργητής, ο οποίος τα βγάζει δύσκολα πέρα, παρόλα αυτά δέχεται να υποστεί το κόστος του ελέγχου της πιστοποίησης, που δεν είναι αμεληταίο, σημαίνει ότι έχει μεράκι για αυτό που κάνει, ότι πραγματικά το αγαπά, ότι το πονάει, ότι προσπαθεί να γίνει καλύτερος χωρίς να χρησιμοποιεί τις εύκολες λύσεις των φυτοφαρμάκων και των βελτιωτικών κάθε είδους, παραδείγματος χάρη χημικών υπασμάτων. Τα ωφέλη τώρα που έχουμε εμείς
είναι πολλαπλά. Πρώτα απ' όλα είναι ακριβώς η χαρά της αλληλεγγύης, ότι γνωρίζουμε ακριβώς που πηγαίνουν τα χρήματα που δίνουμε και ποιες προσπάθειες ενισχύουν. Γνωρίζουμε και έχουμε ήσυχη τη συνείδησή μας ότι δεν ενισχύουμε κακές πρακτικές, γιατί η ζημιά που υφιστάμεθα, ας πούμε, από τις συμβατικές καλλιέργειες, όπως τις λέμε, δεν είναι απλά τι θα φτάσει στο σώμα μας μέσα, τι τρώμε. Είναι και το τι αφήνουμε πίσω. Παράδειγμα είναι ο ασωπός. Όταν όλη η Αθήνα βασίζεται στη Θήβα για να φάει προϊόντα και εκεί οι άνθρωποι πλέον δεν μπορούν να πιούνε το νερό, επειδή ακριβώς έχουν γίνει όλες αυτές οι καταχρήσεις, καταλαβαίνουμε ότι το καθενός το ευρώ παίζει το ρόλο του, είτε προς το καλύτερο είτε προς το χειρότερο. Λοιπόν, σε ό,τι δεν αφορά το ίδιο το προϊόν, είναι σαφώς ποιοτικά ανώτερο. Έτσι θεωρούμε εμείς. Καταρχάς, μπορεί να είναι πιο ευάλωτο κάποιες φορές, να αντέχει λιγότερο χρόνο, να είναι πιο μικρό σε μέγεθος, να είναι πιο κακομούτσουνο μερικές φορές. Αλλά το γεγονός είναι ότι είναι απαλλαγμένο από αυτά που φοβόμαστε και που τελικά αποδεδειγμένα φαίνεται ότι επηρεάζουν δυσμενώς την υγεία μας. Για μας αυτό είναι πολύ σημαντικό, ειδικά όταν μάλιστα με αυτά ταΐζουμε παιδιά, ανθρώπους οι οποίοι εξαρτώνται από εμάς, όπως ένας άνθρωπος μεγάλης ηλικίας, ένα μωρό παιδί, όχι μόνο τους εαυτούς μας. Έτσι. Και συν τις άλλες, είπαμε, ενισχύουμε και μικρές οικογένειες να μείνουν στον τόπο τους, να συνεχίσουν να καλλιεργούν με ήπιο τρόπο τη γη. Αυτό είναι το νόημα της προσπάθειάς μας. Πρέπει να προσέχει κανείς το βιολογικό που έρχεται από το διαβόλου τη μάνα. Το βιολογικό της Αργεντινής, το βιολογικό της Χιλής, το βιολογικό δεν ξέρω εγώ της Νορβηγίας. Κάποια πράγματα είναι τραβηγμένα. Δηλαδή, το να έρθει τόσα χιλιόμετρα ένα βιολογικό προϊόν που απλά τηρεί επακριβώς τον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να παίρνει τη στάμπα της πιστοποίησης, δεν σημαίνει πολλές φορές και τίποτα. Γιατί μπορεί σε αυτό να χρησιμοποιηθούν, ας πούμε, σκευάσματα για να το κάνουν να φυτρώσει και να βγάλει καρπό εκτός εποχής. Μπορεί κανείς να φάει βιολογική ντομάτα από τον Φεβρουάριο. Δεν είναι το νόημα αυτό. Όταν λέμε βιολογικό, λοιπόν, πρέπει να εννοούμε οικολογικό. Πρέπει να εννοούμε φυσικό. Πρέπει να εννοούμε ήπια καλλιέργεια. Με τέτοιους ανθρώπους εμείς, σαν δίκτυο, έχουμε να κάνουμε. Οι αγορές αποτελούνται αποκλειστικά και μόνο από παραγωγούς, βιοκαλλιεργητές, κατά κύριο επάγγελμα αγρότες. Αποκλείουμε δηλαδή τους εμπόρους και τους μεσάζοντες. Οι τιμές είναι σίγουρα πιο ακριβές από ό,τι είναι σε μια συμβατική λαϊκή. Αλλά να προσέχουμε λιγάκι. Πάντα πρέπει να εξετάζουμε την τιμή σε σχέση με αυτό το οποίο παίρνουμε και με το τι πετυχαίνουμε. Όταν είναι να πληρώσουμε, που λέω ο λόγος, 30 λεπτά παραπάνω ή 50 λεπτά παραπάνω το κιλό για κάτι, τα οποία για μας είναι ένα αμεληταίο ποσό. Και αυτό το δείχνουμε στην πράξη. Έτσι, βλέπουμε το καλάθι στο μήνα πάνω, βγαίνει ένα ελάχιστο ποσό παραπάνω από ό,τι το παίρναμε από άλλο. Αλλά δεν πετάμε ούτε ένα φύλλο, ούτε μία ρίζα. Δεν πάει τίποτε χαμένο. Όταν βλέπουμε ότι είναι φροντισμένο, σωστό, καθαρό, υγιεινό. Όταν βλέπουμε ότι το τρώμε με όρεξη και το μαγειρεύουμε με 1002 τρόπους. Επομένως, τρώμε περισσότερη ποσότητα και δεν καταφεύγουμε σε εύκολες λύσεις. Όταν βλέπουμε ότι τα χρήματά μας πιάνουν τόπο. Όταν βλέπουμε ότι ενισχύουμε καλές προσπάθειες, νομίζουμε, εμείς είμαστε απόλυτα πεπισμένοι ότι με το παραπάνω αξίζει αυτή τη μικρή διαφορά. Και βλέπουμε βέβαια ότι αυτή η μικρή διαφορά δεν πηγαίνει στην τσέπη κάποιου εμπόρου. Πηγαίνει στις τσέπες που το έχουν ανάγκη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να έχετε υπόψη, το λέω αυτό για να κλείσω, ότι στις λαϊκές αγορές τις συμβατικές, οι περισσότεροι πια δεν είναι παραγωγή. Είναι έμποροι. Είναι έμποροι. Αυτά τα προϊόντα που πουλούν δεν είναι δικά τους. Κάνουν εμπόριο κι αυτοί. Έτσι. Αν θέλετε πραγματική επαφή με τον παραγωγό, θα πρέπει να ψάξετε μια βιολογική λαϊκή ή, όπως το παράδειγμα το δικό μας, να έχετε άμεση σχέση με τον παραγωγό. Είναι αλήθεια ότι το κάνουμε. Δηλαδή, αν θα σφάξουμε εμείς, παράδειγμα, δεν υπάρχει περίπτωση εγώ τώρα να πάω να αγοράσω από το χασάπι γουρουνάκι και να έχω τα δικά μου εδώ επειδή με απαγορεύουν. Αυτό επιτρέπεται. Αν και τώρα με το τελευταίο νομοσχέδιο, αν πάω στο σφαγείο και σφάξω ένα μοσχάρι και θέλω να κρατήσω για τον εαυτό μου, θα πρέπει να κόψω το τιμολόγιο στον εαυτό μου. Ότι αγόρασα από τον εαυτό μου για να πληρώσω τον άλογο φόρο. Βέβαια, 13%. Ναι. Απαγορεύεται δηλαδή να σφάξω κάποιο ζώο νόμιμα και να το καταναλώσω. Τώρα φυσικά άτυπα πολλά μπορείς να κάνεις. Απλά το θέμα ποιο είναι, ότι είναι μια κατάσταση ότι γιατί μόνιμα αυτοί που παράγουν να κινούνται σε, να το πω αλλιώς, σε μαύρα μονοπάτια και να μην τους διευκολύνει το καθεστώς να μπορούν να διακινούν τα προϊόντα τους εφόσον επάξια τα παράγουν. Λοιπόν, γιατί? Για να μπορεί να διατηρείται όλο αυτό το κύκλωμα των διαμεσολαβητών. Οι διαμεσολαβητές είναι που τέλος πάντων
μπορούν να έχουν πιο σύγχρονα μηχανήματα διατήρησης τροφίμων, πιο σύγχρονα μηχανήματα πώς θα κόψουν, πώς θα συσκευάζουν, πώς θα διανύμουν τα διάφορα προϊόντα. Εμείς δεν είπαμε τέτοιο πράγμα, είπαμε κάτι πιο απλό να έχουμε, τέλος πάντων. Επειδή εντάξει, είναι αλήθεια ότι και πολλοί κάνουν με πολύ άθλιες συνθήκες πολλές φορές διακίνηση τέτοιων προϊόντων και ίσως με αυτόν τον τρόπο διασφαλίζεται. Εν μέρει έχουν δίκιο, αλλά θα μπορούσε να βρεθεί μια φόρμουλα, γιατί εγώ πολλές φορές το απέτησα, είτε να μπορώ να κυροκομώ το γάλα μου νόμιμα και να μπορώ να το διακινώ. Τέλος πάντων και το κρέας, αλλά το γνωρίζω δηλαδή ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μου δώσουν άδεια ούτε μία στο εκατομμύριο. Αλλά δεν άφησαν όμως ούτε το μικρό παράθυρο κατόπιν κάποιας διαδικασίας να μπορέσουμε να νομιμοποιηθούμε. Είναι ένας καημός αυτός δηλαδή για τους παραγωγούς και το μόνο που μπόρεσαμε τέλος πάντων όλα αυτά τα χρόνια από το 1980 περίπου και μετά να πουλάμε τουλάχιστον τα νοπά κυπευτικά μόνιμα στις λαϊκές αγορές. Με ρωτήσατε αν έχει κίνηση η αγορά. Λοιπόν, έχουμε ανέβει πάρα πολύ το επίπεδο της αγοράς από άποψη βιοκαταναλωτών, γιατί στις αρχές είναι γεγονός ότι από το 2001-2003 υποφέραμε, γιατί ήταν δύσκολο, δεν το είχε μάθει ο κόσμος ή αντιμετώπιζαν κάτι πολύ καινούριο και αντιμετώπιζαν τα βιολογικά προϊόντα με καχυποψία και χωρίς να τα δίνουν και πολύ εμπιστοσύνη. Καταφέραμε όμως εμείς και βάλαμε τον πύχη ψηλά, αποκτήσαμε την εμπιστοσύνη των καταναλωτών, τους πείσαμε ότι έχουμε μια αγορά αξιόπιστη, με ελέγχους, με δειγματοληπτικούς ελέγχους που τα στέλνουμε σε ιδιωτικά εργαστήρια, που σημαίνει ότι αιμορραγούμε οικονομικά για αυτό το θέμα. Και αυτό όμως μας έκανε καλό, γιατί έχουμε προσέλευση πλέον καταναλωτών, οι οποίοι πλέον και είναι πιο ενημερωμένοι, φροντίσαμε και εμείς γι' αυτό, και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης φρόντισαν γι' αυτό. Έχει αλλάξει η στάση του κόσμου και αντιμετωπίζουν πλέον με θετικό μάτι την αγορά των βιολογικών προϊόντων. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι και έχουμε άνοδο προσέλευσης των βιοκαταναλωτών. Εμείς θεωρούμε ότι ο καθένας από εμάς είναι πολύ σημαντικός και σπουδαίος και μπορεί να παίξει ένα καθοριστικό ρόλο στο να αλλάξουν τα πράγματα προς το καλύτερο. Μέσα από το πυρούνι μας και τις επιλογές που κάνουμε στο τραπέζι μας μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα προς το καλύτερο.